Καλημέρα αδέρφια μας. Ο Θεός είναι μαζί μας και είναι μεγάλη χαρά να μαζευτούμε πάλι την πρώτη μέρα της εβδομάδας, να ψάλουμε ύμνους όπως ψάλαμε, να τον λατρεύσουμε, να τον προσκυνήσουμε και να τον δοξάσουμε, διότι αυτός πρώτος αγάπησε εμάς και έστειλε τον Υιό Του, τον αγαπητό, να γίνει ηλασμός των αμαρτιών μας, να μας απαλλάξει από την αμαρτία που είχαμε λερωθεί, να μας αγιάσει και να μας φέρει κοντά Του. Και δεν υπάρχει μεγαλύτερη χαρά όταν το απολαμβάνεις αυτό, τη σχέση με τον Χριστό. Συγγνώμη, δεν υπάρχει μεγαλύτερη χαρά να απολαμβάνεις τον Χριστό και να τον μοιράζεσαι στον Χριστό. Τη δεκαετία του 80, σχεδόν στο τέλος του 80, στις αρχές του 90, ο Μελετάκης μου λέει υπάρχει ένας μηχανικός στον Καμπέρα που ακούει για τα πράγματα του Θεού και επειδή εσύ είσαι μηχανικός αυτοκινήτων, έλα να το γνωρίσεις. Και έτσι από τότε άρχισε η πορεία μας να πηγαίνουμε 1 και 2 φορές το χρόνο, τώρα λιγάκι λιγότερο, 1 φορά το χρόνο, να μοιραζόμαστε το Λόγο του Θεού. Και όπου οι αδερφοί μας από τη Μελβούνη είχαν στείλει σε διευθύνσεις Ελλήνων τα καλά νέα, να τους επισκεφτόμαθα, να δούμε αν το λαμβάνουν, αν το θέλουν, γιατί δεν είναι τίποτα με τη βία. Και με τη χάρη του Θεού, αδελφοί μου, συναντήσαμε πολλές ψυχές και έτσι πήγαμε την προπερασμένη εβδομάδα με το Μελετάκι, αν και ο καημένος είχε μεγάλους πόνους και είχε θρόμβωση και δεν το ήξερε. Και του λέω, κάτσε εσύ μέσα στο αυτοκίνητο και εγώ θα ανεβαίνω στις σκάλες στα σπίτια. Και είναι σε βουναλάκια και η Καμπέρα είναι εξαπλωμένη πολύ και οι Έλληνες είναι σε κάθε περιοχή. Και τηλεφωνήσαμε σε μία συγκούλα που ήταν η γυναίκα του μηχανικού αυτού. Δεν τη βρήκαμε, είχε πέσει και είχε σπάσει το χέρι της η καημένη και είχε γύψο στο χέρι. Και η άλλη μια οικογένεια είναι η Μαρία, η οποία δέχτηκε τον Κύριο μετά από 25 χρόνια που επισκεφτόμαθα και πήγαμε και ήταν χαρά, μας αγκάλιαζε από τη χαρά της. Ήταν μεγάλη χαρά να μοιραστούμε άλλη μια φορά και να ρίξουμε το νερό του Λόγου του Θεού. Όχι τη θρησκεία μας, όχι τον εαυτό μας, αλλά το Λόγο του Θεού. Και τον αγαπάνε τον Λόγο του Θεού. Μετά είναι μια Βιόλα, η οποία είναι από τα Επτάνησα και αυτή, είμαστε πατριώτες. Δεν μπορούσαμε να τη δούμε γιατί εργάζεται σε φιλανθρωπικό έργο. Τα είδαμε την Ντούλα και τον Λεωνίδα που είναι από τη Σπάρτη. Χαρά μεγάλη να έρχεται εδώ, να μείνετε, να φάτε ό,τι θέλετε. Και λέμε θέλουμε περισσότερο να φάμε μαζί τον Λόγο του Θεού. Και υπάρχει και στο QBN 2-3 οικογένειες και τις επισκεφτήκαμε εκεί. Η μία είναι η κυρία Μανίκα, που ευαγγελίσαμε τον άντρα της, είχε ένα μαγαζάκι, δέχτηκε τον Κύριο μαζί με τον Λάζαρο και τον πήρε ο Θεός στον ουρανό και είναι του Κυρίου. Και ήταν να μας δει, αλλά ήταν άρρωστη, είναι η ευγενία, η ελπίδα. Στις ελπίδες φτιάχνουν το σπίτι της, δεν την είδαμε, αλλά της αφήσαμε μήνυμα στο τηλέφωνο και τηλεφώνησε νομίζω η ανιψιά της ή η κόρη της. Μας ευχαρίστησε και άλλη φορά να πάμε εκεί να μας δει και να έχουμε παρέα. Δώσαμε πάνω από 20 με 25 ημερολόγια, κάναμε 20-25 επισκέψεις σε 2 μέρες. Είμαστε λαχανιασμένοι, αλλά ευχαριστούμε τον Θεό ότι είδαμε αποτελέσματα, προσεύχεστε, ο Κύριος να μας αξιώνει, να μας δώσει δύναμη, να πηγαίνουμε πιο συχνά όσο μπορούμε. Ευχαριστώ για τις προσευχές σας και χωρίς την προσευχή σας δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Ένα άλλο πράγμα το πολύ ευλογημένο ήταν ότι ήταν μια οικογένεια, η Βαρβάρα, η οποία υπέφερε η καημένη, τη χτύπησε ένα τόπι στο μάτι και έχασε το μάτι της και τη χάσαμε για 5 χρόνια. Πού είναι η Βαρβάρα, πού είναι η Βαρβάρα. Κανείς δεν ήξερε. Αλλά τελικά ο Κύριος με φανέρωσε. Πήρα το τηλέφωνο της και την πήρα τηλέφωνο. Μου λέει δεν είμαι στην Καμπέρα πλέον, είμαι στο Μπάι, το οποίο είναι κάπου 200 χιλιόμετρα από εδώ. Και μου λέει να έρθετε και έτσι λέω, σου υπόσχομαι μόλις θα βρω παρέα θα έρθουμε να σε δούμε να σου δώσουμε το μονολόγιο.
Και έτσι ο Θεός εργάζεται με κάθε τρόπο, αγαπητοί μου αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό για Αυτόν. Δεν είμαστε εμείς άξιοι. Εμείς είμαστε μόνο το γάντι που φορεί ο Χριστός στο χέρι το δικό Του και Αυτός κάνει την ενέργεια, όχι εμείς. Εμείς απλώς δίνουμε τα του Κυρίου στους ανθρώπους. Το καλύτερο πράγμα που θα του δώσεις είναι του ανθρώπου, είναι η αιώνια ζωή. Ήταν ένας θείος μου, ο οποίος τον έβλεπα ότι αναχωρούσε από τη ζωή αυτή και του λέω Μπάρμπα Δημήτρη, τον Ιησού Χριστόν σ' αγαπάει. Και μου λες, τι πλάγια είναι αυτά ρε παιδί μου, λέει. Αντί να μου φέρεις για Πορτογάλια να φάμε εδώ, μου λες για τον Χριστό. Λέω, τώρα αδερφέ μου έχει φύγει από τη ζωή αυτός. Πού είναι, μακάρι την ώρα, αλλά επέθανε ευνηδίως. Χωρίς να τον μπλάκωσε το δέντρο και ένα τρένο και το σκότωσε. Δεν ήξερα αν είχε ευκαιρία να πει «Κύριε, σώσε με». Αλλά στις μέρες του σεισμού, το 1953, όταν είδα και ακουνιέται όλη η κεφαλονιά από τα θεμέλια της, το πρώτο πράγμα που έκανα είπα «Κύριε, σώσε με». Ήξερα ότι είμαι χαμένος. Ήμουν 13 χρονών. Ήξερα ότι δεν είχα σωτηρία, δεν είχα σχέση με τον Θεό. Αλλά όμως είχα ακούσει γι' αυτό και είπα «Σώσε με». Ήθε και σήμερα το πρωί που ο Λόγος του Θεού κηρύχεται όχι μονάχα εδώ, αλλά σε πολλές εκκλησίες, να ακούσουν οι άνθρωποι και να πούνε «Κύριε, σώσε με». Όχι γίνομαι Ευαγγελικός, όχι γίνομαι Καθόλικος ή διαμαρτυρόμενος. «Κύριε, σώσε με, εσύ είσαι ο Θεός μου». Ευλογημένο το όνομα του Θεού. Με την ευκαιρία αυτή ήθελα να διαβάσουμε ένα μέρος από τον Άγιο Λόγο του Θεού που βρίσκεται στη σελίδα 939. 939 είναι στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιον, 5ο κεφάλαιο και από το εδάφιο 19. Ιωάννη από το 18 μέχρι και το 28, 10 εδάφια. Σελίδα 939. Δια τούτον λοιπόν εζήτου οι Ιουδαίοι να θανατώσωσιν αυτόν, διότι ουχή μόνον παρέβαινε το Σάββατο, αλλά και πατέρα αυτού έλεγε το Θεόν, ίσον με το Θεόν κάμνει αυτόν. Απεκρίθη λοιπόν ο Ιησούς και είπε προς αυτούς, αληθώς, αληθώς σας λέγω, δεν δύναται ο Υιός να πράττει ουδέν αφ' αυτού, εάν δεν βλέπει τον Πατέρα πράττοντας τούτο, επειδή όσαν εκείνος πράττει, ο Πατέρας δηλαδή, ταύτα και ο Υιός πράττει ομοίως. Διότι ο Πατήρ αγαπά τον Υιόν και δεικνύει εις Αυτόν πάντα όσα Αυτός πράττει. Και μεγαλύτερο τούτο θέλει δείξει εις Αυτόν, για να θαυμάζετε εσείς. Επειδή καθώς ο Πατήρ εγείρει τους νεκρούς και ζωοποιεί, ούτως και ο Υιός ώστε να θέλει ζωοποιεί. Επειδή ουδέ κρίνει ο Πατήρ ουδέναν, αλλά εις τον Υιόν έδωκε πάσα την κρίση, δια να τιμώσει πάντες τον Υιόν καθώς τιμώσει τον Πατέρα. Ο μη τιμών τον Υιόν δεν τιμά τον Πατέρα, τον πέψαντος Αυτόν. Αληθώς, αληθώς σας λέγω, ότι ο ακούω το λόγο μου και πιστεύω στο πέψοντά με, έχει ζωή αιώνιον και εις κρίση δεν έρχεται, αλλά μετέβει εκ του θανάτου εις τη ζωή. Αληθώς, αληθώς σας λέγω, ότι έρχεται ώρα και ήδη είναι ότι οι νεκροί θέλουσι ακούσει τη φωνή του Υιού του Θεού και οι ακούσαντες θέλουσι ζήσει. Διότι καθώς ο Πατήρ έχει ζωή εν εαυτό, ούτως έδωκε και στον Υιόν για να έχει ζωή εν εαυτό. Και εξουσία έδωκε εις Αυτόν να κάνει και κρίση, διότι είναι Υιός του Θεού. Ανθρώπου, μη θαυμάζετε, διότι έρχεται ώρα καθήν πάντες εν της μνημείας θέλουσι ακούσει τη φωνή αυτού και θέλουσι εξέλθει οι πράξαντες τα αγαθάν εις Ανάσταση ζωής, ή δε πράξαντες τα φαύλα εις Ανάσταση κρίσεως.
ήρθε ο Κύριος να ευλογήσει τον Άγιο του Λόγο μέσα στην καρδιά μας και να μας δώσει κάποιο μάθημα από εδώ, από τον Άγιο Λόγο του Θεού. Εδώ βλέπουμε και εδώ παρατηρούμε τη ζωή του Κυρίου μας Ιησού μας Χριστού. Μαθαίνουμε μερικά πολλά πράγματα, γιατί αυτός είναι το blueprint που λένε, δηλαδή το ορισμένο παράδειγμα που μας δίνει για να ακολουθήσουμε, για να είμαστε οι γη του φωτός, για να γίνουμε κι εμείς παιδιά του Θεού. Ο Ιησούς Χριστός ήρθε εδώ για να κάνει πολλούς ιούς. Όσοι εδέχτηκαν αυτόν τον Ιησού Χριστόν για σωτήρια τους, αυτούς έδωκε την εξουσία να γίνουν παιδιά του Θεού. Γι' αυτό ο Ιησούς Χριστός δεν λέει, δεν σας λέω πλέον δούλους, γιατί είμαστε δούλοι της αμαρτίας, είμαστε νεκροί. Αλλά αφού επιστρέψαμε στον Χριστόν, τώρα σας λέω φίλους μου. Τι είπε στη Μαγδαληνή? Πήγαινε να πεις στους αδερφούς μου, είμαστε παιδιά του Θεού. Και γιατί? Γιατί ο Ιησούς Χριστός μας έδειξε τρία πράγματα. Πρώτα είναι οικειότητα, εξάρτηση και υπακούη. Εδώ βλέπουμε η οικειότητα εννοεί να έχει στενή σχέση, εμπιστευτική σχέση με κάποιο πρόσωπο. Όλοι είμαστε αδέρφια, αλλά να έχουμε αυτή τη στενή σχέση και εμπιστοσύνη είναι μόνο με αυτούς που μπορούμε να εμπιστευτούμε και να ανοίξουμε την καρδιά μας και να πούμε τα πιο βαθιά μας μυστικά και να πάρουμε παρηγορία και καθοδηγία. Και ο Ιησούς Χριστός, αγαπητοί μου αδερφοί, λέει, τον αγαπάει ο Πατέρας των Υιών, γιατί όσα του λέει τα κάνει. Δεν ήρθε να κάνω το θέλημα το δικό μου, αλλά το θέλημα του πέψαντος Πατρός. Και ό,τι μου λέει ο Πατέρας, αυτά κάνω. Και είχε την πιο στενή σχέση με τον Πατέρα και ήξερε όλα τα βάθη του Θεού, ήξερε τα μυστήρια του Θεού, ο Κύριος μας. Και όταν έχεις κάποιο φίλο, πραγματικό έμπιστο φίλο, ανοίγεις την καρδιά σου και λες τα πιο μυστικά σου πράγματα και τα μοιράζεσαι. Γιατί έχουμε ανάγκη να μοιραζόμαστε τον ένα με τον άλλον. Έχουμε ανάγκη να μιλάμε. Έχουμε πάει πολλά χρόνια πια μέσα στα νοσοκομεία με τον Αντώνη και με την νεολαία και οι άνθρωποι καθόταν στο κρεβάτι και ήθελαν να μιλήσουν. Ένας μου λέει, φοβάμαι να πεθάνω, δεν θέλω να πεθάνω. Και ήθελε παρηγοριά. Και του λέω, το εδάφιο που λέει εδώ, ακούτε το λέει στο 24 εδάφιο, αληθώς λέγω, όποιος ακούει τα λόγια μου και πιστεύει σε αυτόν που με έστειλε, έχει ζωή αιώνια, όχι θα έχει. Όχι κεριά και κόλληβα και ξέρω εγώ. Ο πιστεύων έχει από τα τώρα τη αιώνια ζωή. Αυτό ήταν το πρώτο εδάφιο που άκουσα μέσα από το Ευαγγέλιο όταν ήμουν 23 χρονών. Το πίστεψα, εγατζώθηκα πάνω σε αυτό το εδάφιο και από την μέρα εκείνη έχω αυτή τη στενή σχέση με τον Ιησού μας Χριστόν, γιατί το Πνεύμα Του το Άγιο το έδωσε, δίνει στα παιδιά Του, και αυτό το Πνεύμα του Θεού μας αποκαλύπτει τον Πατέρα, τα βάθη του Πατέρα, την καρδιά του Πατέρα όπως την είχε. Όπως ο Πατέρας λέει έχει ζωή στον εαυτό Του, έτσι έδωσε και στον Υιό να έχει ζωή και αυτός εν τον εαυτό Του και να ανασταίνει όποιον θέλει, ώστε να θέλει. Ο Ιησούς Χριστός θα μας αναστήσει. Ο Κύριος θα μας φέρει μαζί Του. Ο Κύριος είναι πραγματικά το εμπιστευμένο πρόσωπο που ο Πατέρας Του έδωσε. Όλη την κρίση θα την κάνει Αυτός. Αυτός καθορίζει. Λοιπόν, και για να έχεις κάποια στενή σχέση με κάποιον, πρέπει πρώτα, αγαπητοί μου αδελφοί, να έχεις την επιθυμία, να θέλεις να έχεις τη στενή σχέση. Δεν είναι, έγινα παιδί του Θεού, πάω στην εκκλησία, παίρνω την Αγία Γραφή, διαβάζω διαδάφια και κάνω τα δικά μου. Όχι. Για να γίνεις αθλητής, θυμάμαι, το 58, που άρχισε τον αθλητισμό, το πήρα τόσο σοβαρά, 3 φορές την εβδομάδα και στο σπίτι κάθε βράδυ γυμναστική, μελέτη, τι να τρώω, τι να κάνω για να μπορέσω να... Και έβαλα
από 11 μέχρι 15 στόνους σε 9 μήνες muscle. Γιατί το πήρα σοβαρά. Αν έχεις βάλει την εμπιστοσύνη σου στον Ιησού Χριστό για σωτήρα σου, πάρ' τα πράγματα σοβαρά. Γύμνασε τον εαυτό σου. Πώς θα το γυμνάσει τον εαυτό του? Μελέτη του Λόγου του Θεού. Λίχνωση στους πόδας μου είναι ο λόγος σου, λέει ο Δαβίδ, και φώσεις στα στρίβους μου. Έγινα σοφότερος στο γερόντο γιατί εφύλαξα τον λόγο σου. Ήμουνα θλιμμένος φόδρα. Τα νερά μου είχαν σκεπάσει, ήμουνα κάτω από τα κύματα. Αλλά εθυμήθηκα τον λόγο σου και ο λόγος σου με ζωοποίησε. Γι' αυτό μας λέει στον Άγιο Λόγο του Θεού, στο ψαλμό ΚΕ4, ψαλμός ΚΕ4, θα το διαβάσουμε κάπου. Ψαλμός ΚΕ4, που λέει τα εξής λόγια. Ας εσυθώσει και στεντραπώσει οι ζητούντες στην ψυχή μου. Ας στραφώσει στα οπίσω και ας εσυνθώσει οι δουλεύοντες στο κακό μου. Συγγνώμη, λάθος είναι αυτό είναι το λάδο ΚΕ. Λοιπόν, διαβάζουμε τα εξής. Δείξω με, Κύριε, τα σοδού σου, δίδαξό με τα βήματά σου, οδήγησό με εν την αληθεία σου και δίδαξό με. Δείξε μου, Κύριε, τα βήματά σου. Δείξε μου το λόγο σου, το θέλημά σου, τι θέλεις να μάθω. Φέρε με πιο κοντά σου, να έχω αυτή την οικειότητα μαζί σου, τη στενή σχέση μαζί σου. Γιατί εσύ είσαι ο βράχος μου, εσύ είσαι το καταφύγιό μου, εσύ είσαι το φως μου, εσύ είσαι ο Θεός μου, εσύ είσαι ο πλάστης μου, εσύ είσαι τα πάντα για μένα, ναι. Και βλέπουμε στο δάφιο 14, που είναι 523 σελίδο, στο δάφιο 14 του ΚΕ κεφαλαίου, μας λέει τα εξής. Το απόρριτο του Κυρίου είναι μετά το φοβουμένον αυτόν. Και τη Διαθήκη αυτού θέλει φανερώσει εις αυτούς. Το απόρριτο του Κυρίου, το μυστικό, κάτι το οποίο δεν έχει έρθει ακόμα, πριν έλθει, ο Κύριος το φανερώνει στους αγαπώντες σας. Το αποκαλύπτει στους αγαπώντες Αυτόν. Πού να διαβάσει όλο το κεφάλαιο? Η οφθαλμή μου διαπαντός είναι προς τον Κύριο, διότι Αυτός θέλει εξάξει εκ παγίδος τους πόδας σου. Επίβλεψε εις εμέν και ελέησόμεν, διότι μεμονωμένος και τεθλιμμένος είμαι εγώ. Οι θλίψεις της καρδίας μου ύφξησαν, εξάγαγέ με εκ των στεναγμών σου. Και τελικά στο εδάφιο 20 λέει, φύλαξω την ψυχή μου και σώσω με, ας μην κατησυχθώ, διότι επί σέν ήλπισα. Μέσα στο διάβα της ζωής βλέπουμε ότι ο Κύριος σας αποκαλύψει τα δικά του μυστήρια και θα σε βοηθήσει στην κανονική ώρα. Σήμερα βλέπουμε ταραχές, πολέμους, πλημμύρες, ασθένειες και είναι γεγραμμένα ότι αυτά θα συμβούν στις τελευταίες ημέρες και οι άνθρωποι απορούν. Άνθρωποι αποβλέπουν τους εξήγιους. Περιμένουν στην επιστήμη. Πιστεύουν ότι η επιστήμη θα τους βοηθήσει και θα τους ελευθερώσει. Κακώς. Ο Δανιήλ λέει το εξής, αγαπητοί μου αδερφοί. Πριν έρθει η ημέρα τη μεγάλη και επιφανής, ο διασκορπισμένος λαός του Θεού θα επιστρέψει στον τόπο αυτού. Και αυτός είναι ο Ισραήλ που ήταν για 2.000 χρόνια σκορπισμένος σε όλη την οικουμένη. Και το 48, σε 14 Μαΐου νομίζω, μία μέρα πριν τα ηλικία μου, βλέπουμε ότι με θαυμασίως πως ο λαός έφτασε εκεί.
Και βλέπουμε και τώρα πώς ο Θεός δίνει δύναμη και εξουσία, όχι γιατί ο λαός του Ισραήλ είναι καλύτερο από τους άλλους, αλλά γιατί ο λαός του Θεού είναι το ρολόι του Θεού. Το ρολόι του Θεού. Και όλα θα εξηγηθούν και όλα θα φανερωθούν μέσα από αυτό το λαό. Θα κάνω την Ιερουσαλήμ, λέει, μαστίγιο για όλα τα έθνη. Μαστίγιο για όλα τα έθνη. Στο δεύτερο ψαλμό μας λέει ο Λόγος του Θεού, αγαπητοί μου αδελφοί, ότι τα έθνη θα πούνε φτάνει μέχρι εδώ. Θα πάμε και θα το ξολοθρέψουμε το λαό αυτό. Θα τον πετάξουμε στη θάλασσα. Και ο Θεός από πάνω που κοιτάει και βλέπει τις καρδιές των ανθρώπων, βλέπει και τον Τραμπ και τον Πούτιν και τον Α και τον Β, τους αρχικούς. Θα γελάσει, γελάει, αλλά θα τους μάσει εκεί. Ξέρεις πόσο στρατός θα μαζευτεί? 200 εκατομμύρια στρατός. Κίνα, Λίβιες, Αιθίωπες, ο Γόμερ που είναι η Ευρώπη και άλλα μέρη. Η Ρωσία. Και θα πούνε πάνω και την τελειώσουμε. Αλλά όμως, αγαπητοί μου αδερφοί, εκεί ο Κύριος θα τους ταράξει. Θα γίνει ένας σεισμός τόσο μεγάλος, πάει η Κεφαλονιά, πάει η Ρόδος, πάνε τα νησιά, θα εξαφανιστούν τα νησιά, τα όρια θα μετατραπούν και η σκόνη που θα ανεβεί απάνω. Από αυτό το μεγάλο σεισμό θα γίνει μια σύγχυση και θα σφάξει ο ένας το άλλον όπως το έκανε στις ημέρες του Ιωσαφάτ. Οι ασεβείς δεν θα γνωρίσουν τίποτα. Θα πιστεύουν μονάχα παροιμίες. Αλλά οι συνετοί όμως, οι φοβούμενοι τον Κύριον, θα γνωρίσουν τα πάντα. Και όσοι επιστρέφουν πολλούς από το σκοτάδι στο φως, από την εξουσία του διαβόλου στη Βασιλεία του Θεού, θα εκλάψουν, θα λάμψουν σαν το στερέωμα. Το δεύτερο μέρος είναι, αγαπητοί μου αδελφοί, να έχουμε την εξάρτηση, να εξαρτώμεθα από το Θεό. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Το πρωί είπα, Κύριε, τι ο δούλος σου μπορεί να φέρει που κάθονται οι άνθρωποι και ακούνε που είναι πολύ ανώτεροι από μένα. Ναι. Τι έχω να προφέρω. Αλλά όμως σε εμπιστεύομαι και θα κάνω το βήμα αυτό, να σταθώ εδώ, να μιλήσω αυτά που εσύ έχεις κάνει μέσα στην καρδιά μου και να εξαρτώμεθα από Αυτόν. Το καλύτερο παράδειγμα για να εξαρτώμεθα από Αυτόν είναι, μας το έχει κάνει ο Γεδεών, που βρίσκεται στους Κριτές, βρίσκεται στους Κριτές, όσοι μπορεί να το βρουν, το εδάφιο αυτό και στο εδάφιο Σίγμα. Κριτές Σίγμα είναι 2-4-2 σελίδα. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ο λαός της Ισραήλ, τον είχαν περικυκλώσει οι Μαδιανίτες πάνω από 100-120.000 στρατός. Και οι Ισραηλίτες είχαν μαζευτεί 30.000. Και λέει ο Κύριος στο Γεδεών, πήγαινε με τη δύναμη αυτή την οποία έχεις να σώσεις το λαό Ισραήλ. Ότε είπε προς αυτόν, «Ω Κύριε μου, με τι θέλω σώσει τον Ισραήλ? Ιδού η οικογένειά μου είναι ταπεινωτέρα μεταξύ των Μανασί, η μικροτέρα. Εγώ ο μικρότερος της οικογένειάς μου. Πώς μπορώ εγώ να το σώσω?» Βλέπουμε την ταπείνωση που είχε ο Γεδεών και ότι δεν θεωρούσε τον εαυτό του ικανό. Αλλά όμως του λέει ο Κύριος, «Ότε είπε προς αυτόν», και είδε προς αυτόν ο Κύριος, «Αλλά εγώ θέλω είστε μετά σου και θέλεις πατάξει τους Μαδιανίτες ως άντρα ένα». Εσύ σαν να πάει να χτώσεις έναν άνθρωπο, θα τον πιάσεις, θα τον τελειώσεις. Είχε μονάχα 10 δούλους, αλλά εγώ θα τους παραδώσω. Και βλέπουμε το επόμενο βήμα, ο Γεδεών το επίστεψε αυτόν, έκανε ένα σημάδι
του ζήτησε σημείο και ο Κύριος του έδωσε το σημείο. Τότε του λέει ο Κύριος, όταν ήταν έτοιμος να πάει, στο εδάφιο 25. Και την αυτή νύχτα είπε ο Κύριος προς αυτόν, λάβε το βουν του πατρός σου και τον δεύτερο βουν τον επταετή και κατεδάφισον το βωμό του Βάλ, τον οποίον έχει ο πατής σου, και το άλσος με το οποίο αυτός ρωτάκοψε, και κάμε θυσιαστήριο στον Κύριο. Το πρώτο πράγμα, αγαπητοί μου αδερφοί, για να πάμε στη μάχη του Κυρίου, γιατί κάθε μερινός η δική μας ζωή είναι μία μάχη εναντίον των σκοτεινών δυνάμεων, πρέπει να έρθει αγιασμός. Πρέπει να βγάλουμε το Βάλ μέσα από τη ζωή μας. Φαίνεται ο Γεδεών ζούσε με τον πατέρα του ή πήγαινε και επισκεφτόταν τα αγώνια εκεί πέρα και δεν μπορεί να έχει το Βάλ εκεί συστάμενον. Πάρε λοιπόν το συντευτόν αυτόν μόσχο που θυσιάζει ο πατέρας στο Βάλ και θυσιαστεί και κόψε το άλσος. Το άλσος είναι τα κεπαρίσια γύρω-γύρω, κάνανε ωραίο μέρος και εκεί σφάξε και κάνε θυσία με τα ξύλα αυτά προς τον Κύριο. Και βλέπουμε, αγαπητοί μου αδερφοί, και να τρέξουμε λιγάκι πιο γλίγορα, όταν ο Κύριος στο εδάφιο 16 του Ζ κεφαλαίου μας λέει το εξής. Και διείδησε τους 300 άνδρας εν 3 σώματα και έδωκε σάλπιγγας εις το σχήρες αυτών τούτων και ιδρύες κενάς και λαμπάδασαν τις ιδρύες και είπε προς αυτούς, βλέπετε προς εμέ και κάμετε παρομοίως και ιδού όταν εγώ φτάσω στο άκρο του στρατοπέδου, καθώς εγώ σαλπίσω δια της σάλπικος, εγώ και πάντες μετά μου, τότε και θέλετε σαλπίσει και εσείς δια της σάλπικος. Κύκλο παντός του στρατοπέδου. Και θέλετε υπή, ροφέα του Κυρίου και του Γεδεών. Δεν έχουμε να το αναφέρουμε, αλλά ο Κύριος διάλεξε από τους 32.000 μόνο 300 άντρες. Και λέει και αυτοί είναι πολλοί. Και τους χώρισε σε 3 στρατόπεδα από 100 το κάθε στρατόπεδο. 100 άτομα. Και τους λέει πάρετε τις σάλπιγγες, πάρετε λοιπόν και οι ιδρύες, το πύληνο αυτό εγγύο και βάλτε μέσα το φως, λαμπάδες και θα πάτε κοντά και την ώρα εκείνη θα πείτε και θα βγάλετε όλοι μαζί, θα σαλπίσετε και θα φωνάξετε. Η ροφέα του Γεδεών, του Κυρίου και του Γεδεών και θα σπάσετε, όπως το λέει πιο κάτω, και θα σπάσετε τα συνδρίας. Γιατί το έκανε αυτό, αγαπητοί μου αδερφοί? Γιατί ναι, το έκανε ο Κύριος μας γιατί μέσα στη ιδρία έχει συμβολικό νόημα. Και λέει ο Κύριος μας εδώ πέρα, θα πάρετε τις ιδρύες, θα τα σπάσετε. Και όταν το φως ήταν κρυμμένο μέσα στις ιδρύες και όταν τις έσπασαν, εφάνηκε το φως. Και αμέσως φωνή όλου 300 άτομα στρατιώτες φώναξαν. Η ροφέα του Κυρίου και Γεδεών. Και παρακάτω μας λέει το εξής, ότι έφυγε το στρατόπεδο, εφώναζαν, έπαθα μια μεγάλη, ας πούμε, αυτή αναστάτωση μεταξύ τους και έσφαξα ο ένας τον άλλον και εξελοθρεύτηκαν όλοι και ο Γεδεών, αγαπητοί μου αδερφοί, όπως το είπε ο Κύριος, επάταξε Γεδεονίτας σαν να πατάξει άντραν έναν. Το μάθημα που παίρνουμε αυτό και τελειώνουμε είναι στη Δευτέρα Κορινθίους και διαβάζουμε τα εξής λόγια. Δευτέρα Κορινθίους Δέλτα και εδάφιον 6. Διότι ο Θεός ο υπόν να λάμψει φως εκ του σκότους είναι ώστις ένλαψε εν τες καρδίες ημών προς φωτισμό της γνώσεως της δόξης του Θεού δια του προσώπου του Ιησού μας Χριστού.
έχοντες δε το θησαυρό τούτον εις το στράκινα σκεύη, για να είναι η υπερβολή της δυνάμεως του Θεού, ουχή εξ ημών. Κατά πάντα θλιβόμενοι, αλλά όχι στενοχωρούμενοι. Απορούμενοι, αλλά όχι απελπιζόμενοι. Διωκόμενοι, αλλά όχι εγκαταλειπόμενοι. Καταβαλόμενοι, αλλά όχι απολύμενοι. Πάντοτε την έκρωση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού φέροντες, για να φανεί εν το σώμα του ημών και η ζωή του Χριστού. Διότι εμείς οι ζώντες παραδιδόμεθα πάντοτε εις τον θάνατο του δια τον Ιησού, για να φανερωθεί και η ζωή αυτού μέσα ημών. Ώστε η ζωή, ο θάνατος ενεργεί σε εμάς και η ζωή ενεργεί σε εσάς. Αγαπητοί μου αδελφοί, το φως είναι το Πνεύμα του Άγιο. Το Αγίο είναι αυτό το σώμα που είναι μέσα σε εμάς. Ωσότε το σώμα αυτό, το εγώ του παλιού ανθρώπου παραμένει, δεν μπορεί να φανεί το φως. Ωσότε ο Γεδεών είχε τη συντρίες και το φως, δεν το έβλεπε κανείς το φως. Δεν υπήρχε καμία νίκη. Όταν σπάσανε λοιπόν τις συντρίες, εφάνηκε το φως. Το ίδιο και εμάς, αγαπητοί μου αδελφοί. Η ιδρία είναι το εγώ. Το εγώ του ανθρώπου, που πολλές φορές και πιστοί κρατάμε αυτό το εγώ. Η ιδρία μας είναι ακόμα ολοκληρωμένη, δεν έχει σπάσει, δεν έχει συντριφτεί. Γεδέων πήγαινε να γκρεμίσεις το βωμό του πατέρα σου. Βγάλε την οδολατρία, βγάλε το εγώ, να εξετάσει πάντα από εμέναν. Εσύ θα είσαι το γάντι, εγώ θα είμαι το χέρι που θα τα ενεργώ όλα. Και λέει εδώ πέρα, αγαπητοί μου αδελφοί, ότι εμείς έχουμε αυτό το φως που έλαψε μέσα στη ζωή μας δια της πίστης στον Ιησού μας Χριστό, είναι το Πνεύμα το Άγιο, αλλά όμως πρέπει αυτό το φως κατοικεί μέσα σε οστράκινα πύληνα σκεύη από χώματος. Πρέπει λοιπόν τώρα να φέρουμε το θάνατο του Ιησού Χριστού, να καταγκρεμίσουμε τον εαυτό μας, το εγώ μας, την υπερηφάνεια μας, το θέλημά μας, τις ορέξεις μας. Όχι εσύ, γιατί εσύ και όχι εγώ. Όχι, πρέπει, αγαπητοί μου αδελφοί, κατά το Λόγο του Θεού, να θανατώνουμε τα πράξεις του σώματος. Όσοι είναι του Χριστού, εσταύρωσαν τη σάρκα ομού τα πάθη και τις επιθυμίες. Τότε θα φανεί το φως. Τότε οι άνθρωποι θα δούνε. Τι είπε ο Κύριος, ότι αν έχετε αγάπη ο ένας με τον άλλον, αυτό να είμαστε ταπεινωμένοι ο ένας με τον άλλον και να μην φροντίζουμε τον εαυτό μας, αλλά ο καθένας για τον άλλον, τότε θα γνωρίσουν οι άνθρωποι ότι είμαστε του Ιησού Χριστού. Αυτό εγνώριζαν οι πρώτοι Απόστολοι, η πρώτη Εκκλησία. Έβλεπα από την αγάπη, την αγνία που είχαν και την ειλικρίνεια και την οικειότητα που είχε ο ένας με τον άλλον και ότι εξαρτώταν μόνο από το Θεό. Δεν τους είπε ο Πέτρος, πήγαινετε στα Ιεροσόλυμα να προσκυνήσετε στον ναό. Μετανοήσετε από τις αμαρτίες σας. Επιστρέψτε και βαφτιστείτε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και ο Θεός είναι μαζί σας και ο Θεός θα σας σώσει. Λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, είναι και άλλα τα οποία δεν έχουμε την ώρα να πούμε, αλλά ας μείνει αυτό το πράγμα, να σπάσει η ιδρία της σαρκός μας, για να φανεί το φως του Ευαγγελίου και να το δουν οι άνθρωποι και να συντριφτούν σαν ζυμαδιανίτες και να ζητήσουν το πρόσωπο του Ιησού μας Χριστού. Ευλογημένο το όνομα του Ιησού μας Χριστού. Αμήν.